Μπλου. Πάνω γράφει πάνω. Για βλέπεις πάνω γράφει 1, 2, 3. Ναι, βγάζει τα δευτερόλεπτα. Άρα δηλαδή αρχίζουμε. Ξεκινάει. Είμαστε στο μέσο της πορείας. Μετά από 3/4 διαδρομής. Επαναλαμβάνω, μετά από 3/4 διαδρομής. Σοβαρά έχουν περάσει. Έχουν περάσει ακριβώς 11 και 4 και είναι και 12. Όχι, ρε, φτάσαμε εδώ σε αυτό το φανταστικό σημείο που δεν υπάρχει καλύτερο. Έχει χιονίσει από ό,τι βλέπεις, φρέσκο χιόνι. Αυτή τη στιγμή όχι πολύ, όχι και πολύ. Ψηλό χιονάκι. Είναι αυτό σαν ομίχλη χιόνι. Αλλά δηλαδή ούτε είχαμε σκοπό να πάρουμε εικόνα, αλλά επειδή μας άρεσε τόσο πολύ, ρε παιδιά, όσοι μας ακούτε τώρα που μιλάμε τώρα, δεν είχαμε σκοπό να πάρουμε βίντεο. Αλλά επειδή όμως έχουν μείνει και αυτό. Το ένα το επάνω, έχουμε μείνει λίγο κάτω το δρόμο. Λίγο κάτω το δρόμο. Πες μου, ρε Θανάση, τώρα εσύ που το βλέπεις τώρα, πώς, τι σκέφτεσαι. Πώς τα έκανε αυτά η φύση τα πράγματα τώρα. Υπάρχει Θεός. Ο Θεός όλα εν σοφία επίησε. Έτσι. Λοιπόν, όλα εν σοφία επίησε. Και εγώ αυτό λέω, ναι. Λοιπόν, τα έχει κάνει δεν με τόση σοφία, τυχαία τώρα που λέω. Με τόση ισορροπία που αυτή τη στιγμή βλέπεις κάποια δύναμη. Ο Αποστόλης τώρα που λέει ο Αγίτονάς σου ότι δεν υπάρχει Θεός, και αν τα Θεός γιατί λέει να κάνει πολέμους και γιατί να κάνει. Εντάξει, ο καθένας έχει την άποψή του, είναι σεβαστή, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν θα κάνουμε αυτή τη στιγμή κάτι. Απλά θα πούμε τώρα για αυτό το φανταστικό περιβάλλον. Θα πούμε για αυτό το φανταστικό περιβάλλον και αυτές τις θαυμάσιες στιγμές που ζούμε εδώ πάνω στο βουνό. Και είπα, θα επαναλάβω, ότι για να περάσεις καλά και να ευχαριστηθείς δεν χρειάζονται χρήματα ή πολλές φορές καθόλου, πολύ λίγα. Εμείς σήμερα εδώ απλά ήταν θέμα απόφασης και είναι θέμα, ξέρω εγώ, ακριβώς αυτά που θα δίναμε κάτω στο Σένσο εκεί και σε οποιαδήποτε άλλη καφετέρια, μέσα στην κάπνα και στη μούχλα, και βλέποντας και επαναλαμβάνοντας τα ίδια πράγματα και ακούγοντας ή συζητώντας για το μνημόνιο 1 και το μνημόνιο 2, έχουμε τη δυνατότητα να απολαμβάνουμε, να θαυμάζουμε αυτό το καταπληκτικό πεδίο που παίρνουν αυτή τη στιγμή. Έχει φτάσει στα 2,40, στο κόκκινο λέει. Οπότε πήραμε και αυτό το θαυμάσιο τοπίο, θα το δώσουμε στο Λεωνίδα, μπας και κάποια μέρα τον παρακινήσουμε να έρθει και αυτός μαζί μας. Είπαμε, ο Φαλδαμής θα ήταν εδώ τώρα δίπλα μας, θα απολάμβανε και θα σχολίαζε το περιβάλλον με τα καλύτερα λόγια. Αλλά είπαμε, λόγω ότι είναι άνθρωπος με ειδικές ανάγκες, δεν είχε τη δυνατότητα. Για τον Σκουρτανιώτη τώρα τι... Κοίταξε να δεις, ο Σκουρτανιώτης είναι στην κατηγορία της μούχλας. Της μούχλας, ναι, εντάξει, μέχρι το Άγιο Όρος πάει και καλά κάνει και πάει. Δεν μπορεί ο Σκουρτανιώτης εδώ. Μετά είναι και... Ναι, είναι και για παραγωγή. Θα πατήσω το κάτω να κλείσει. Λοιπόν, άντε πάλι να σας χαιρετήσουμε για μια φορά. Και εμείς σε λίγο θα πάρουμε το δρόμο της επιστροφής. Σε 3/4 φτάνουμε στο Σαλέ. Πάμε να απολαύσουμε γύρω στις 1 ένα ωραίο καφεδάκι ζεστό εκεί και εν πάση περιπτώσει και ό,τι άλλο. Ακριβώς. Άντε, γεια και χαρά. Να είμαστε καλά μέχρι την επόμενη φορά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσατε. Εδώ ρε ποτέ.